Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι ομορφιάς του ladiesworld.gr. Είμαι η Ισμήνη και σήμερα θα σας δείξω ένα γρήγορο και πολύ εύκολο καθημερινό μακιγιάζ. Γεια σας και πάλι! Καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο του ladiesworld.gr. Το Ladies World είναι ένα site που ασχολείται με θέματα ομορφιάς. Σε αυτό θα βρείτε διάφορα άρθρα με reviews προϊόντων, tips, μυστικά ομορφιάς. Αν δεν το έχετε δει, κάντε ένα κλικ στο link που υπάρχει στην περιγραφή και ρίξτε μια ματιά. Μαζί με το site αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε και ένα κανάλι στο YouTube, το Ladies World Channel, και το πρώτο βίντεο αυτού του καναλιού θα είναι ένα tutorial με ένα καθημερινό μακιγιάζ. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θα φωνάξω την Digital Sister, την αδερφούλα μου, η οποία θα μας βοηθήσει. Αδερφούλα, έλα μέσα. Γεια σας, Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Το πρώτο προϊόν που έχουμε επιλέξει είναι ένα primer από τη Maybelline, είναι το Master Prime. Είναι αυτό που έχει μέσα τις μικροπέρλες, που δίνει μια ωραία φωτεινότητα και μια ωραία λάμψη στην επιδερμίδα. Θα πρέπει να προσέξετε να το έχετε απλώσει πάρα πολύ καλά στο πρόσωπό σας πριν βάλετε το foundation, γιατί αν δεν έχει απορροφηθεί και είναι υγρό, τότε δεν θα απλωθεί καλά το make-up που θα βάλετε στη συνέχεια. Το απλώνετε σε όλο το πρόσωπο με κυκλικές κινήσεις. Μπορείτε να ξεκινήσετε από τα μάγουλα και λίγο προς το λαιμό, προς τα κάτω, και στη συνέχεια να συνεχίσετε με το μέτωπό σας. Είναι ένα πολύ ωραίο προϊόν, είναι οικονομικό και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε αν θέλετε και μόνο του, χωρίς μετά να βαφτείτε. Αν θέλετε να πάτε έξω μία βόλτα απλά και θέλετε να έχετε βάλει κάτι, μπορείτε να βάλετε αυτό. Όπως δείτε, αφήνει μια ωραία λάμψη στην επιδερμίδα. Στη συνέχεια, μετά από το primer που είναι απαραίτητο, ακολουθεί το foundation. Έχουμε επιλέξει από την W-Wear το Estee Lauder. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο make-up, πολύ σταθερό, matte και θα σας μείνει όλη την ημέρα στο πρόσωπο, δεν θα πάει πουθενά. Το πινέλο που έχουμε επιλέξει εμείς είναι από τη Seventeen, πολύ ωραίο πινελάκι, να το δοκιμάσετε. Το σημαντικό με το make-up είναι να έχετε κάνει πάρα πολύ καλό blending. Δεν χρειάζεται να βιαστείτε, το απλώνετε με κινήσεις πάντα προς τα κάτω, γιατί με την αντίθετη φορά να σηκώνετε τυχόν χνούδι που μπορεί να έχετε στο πρόσωπό σας. Μπορείτε να ξεκινήσετε από τη μια μεριά του προσώπου και να συνεχίσετε στην επόμενη, ή μπορείτε να ξεκινήσετε από τα μάγουλα και μετά να συνεχίσετε με το μέτωπό σας. Απλά να προσέχετε να το σβήνετε πάντα στο λαιμό, να το τραβάτε προς τα κάτω. Μην το αφήνετε μέχρι το κόκαλο του προσώπου, γιατί φαίνεται άσχημο και φαίνεται και επίσης διχρωμία, επειδή πάντα ο λαιμός έχει διαφορετικό χρώμα από το υπόλοιπο πρόσωπο. Οπότε να το απλώνετε πολύ καλά και να το φτάνετε πάντα μέχρι κάτω. Σειρά έχουν τώρα τα φρύδια. Εμείς έχουμε επιλέξει μια σκιά από την Eredue. Είναι για τα μάτια, αλλά δεν πειράζει. Κάνει πολύ καλή δουλειά και για το πρόσωπο και για τα φρύδια συγκεκριμένα. Μπορείτε να πάρετε και ένα πινελάκι, ό,τι σας βολεύει. Εμείς χρησιμοποιούμε συνήθως το eyeliner. Δεν χρειάζεται να κάνετε πολλά πράγματα, απλά να καλύψετε τυχόν κενά που έχουν τα φρύδια σας. Βάζετε μια μικρή ποσότητα στο πινελάκι, το τεινάζετε λίγο και απλά βάφετε πολύ απαλά, χωρίς να κάνετε, αν δεν θέλετε, και σχήμα, μόνο να καλύψετε τα κενά. Γενικά μπορείτε να χρησιμοποιείτε, εκτός από μολύβι, που εμένα με δυσκολεύει περισσότερο, μια σκιά για τα φρύδια ή μια σκιά για τα μάτια, όπως αυτή που σας δείχνουμε και εμείς και που έχουμε επιλέξει. Θα βρείτε, αν θέλετε, το link για τη συγκεκριμένη στην περιγραφή από κάτω. Εξίσου καλό προϊόν. Πολύ ωραίο και αυτό και σχετικά οικονομικό.
Σειρά έχουν τώρα οι μαύροι κύκλοι κάτω από τα μάτια φυσικά. Έχουμε επιλέξει το Maybelline Instant Age Concealer, πολύ γνωστό, πολύ αγαπημένο concealer. Η απόχρωση η δική μας είναι η Beige Nude. Θα κάνουμε το κλασικό τριγωνάκι κάτω από τα μάτια. Στη συνέχεια θα το κάνουμε με Beauty Blender και όχι με πινέλο, μας βολεύει περισσότερο. Και με την ποσότητα που έχει πάνω το Beauty Blender θα περάσουμε και λίγο τα μάτια, τα βλέφαρα, ως βάση για τη σκιά που θα βάλουμε στη συνέχεια. Οι κινήσεις σας είναι γρήγορες, γενικά είναι ένα προϊόν που δεν στεγνώνει γρήγορα, οπότε δεν χρειάζεται να πιεστείτε και πάρα πολύ, αλλά καλό να το κάνετε εσείς πιο γρήγορα για να απορροφηθεί το προϊόν καλύτερα στο πρόσωπό σας. Το κάνετε όπως είπαμε και στα μάτια. Αν δεν θέλετε να βάζετε βάση για τις σκιές, μπορείτε να βάζετε λίγο concealer, λίγο από το make-up σας. Το συγκεκριμένο concealer θα το βάλουμε και λίγο στη μύτη, λίγο στο μέτωπο ανάμεσα από τα φρύδια και λίγο στο πηγούνι. Απλά για να δώσουμε λίγο περισσότερο φως στις συγκεκριμένες περιοχές. Είναι ένα βήμα που μπορείτε να παραλείψετε αν θέλετε, αλλά κάνει μια μικρή ώρα διαφορά. Δοκιμάστε το. Σειρά έχουν τώρα οι σκιές. Έχουμε επιλέξει μια παλέτα από τη Maybelline, τη Jerry My Cherie. Πολύ ωραία παλέτα, ειδικά για καθημερινό μακιγιάζ είναι ό,τι πρέπει. Παίρνουμε πρώτα ένα blender πινέλο. Το χρώμα που θα επιλέξουμε πρώτο είναι αυτό που θα χρησιμοποιήσουμε σαν μεταβατικό χρώμα. Θα το βάλουμε ακριβώς κάτω το κόκαλο του ματιού. Ξεκινάμε πάντα από την εξωτερική γωνία με κυκλικές κινήσεις, ώστε να φύγει το πιο πολύ χρώμα και συνεχίζουμε προς τα μέσα. Γενικά στις σκιές που επιλέγετε για μεταβατικές θα πρέπει να είναι λίγο πιο σκούρες από τον τόνο της επιδερμίδας σας. Συνεχίζετε και στο άλλο μάτι, κανονικά με τις ίδιες πάλι κινήσεις, από έξω προς τα μέσα. Το συγκεκριμένο χρώμα, αν θέλετε, μπορείτε να το απλώσετε και σε όλο το βλέφαρο για να σετάρετε το concealer που το έχετε χρησιμοποιήσει ως βάση. Εμείς θα το βάλουμε μόνο στο κάτω το κόκαλο του ματιού. Το επόμενο χρώμα που επιλέγουμε θα το βάλουμε στο crease. Είναι πιο σκούρο καφέ και οι κινήσεις θα είναι πολύ στοχευμένες και απαλές. Δεν χρειάζεται να πιέζετε καθόλου το μάτι σας. Πιάνετε το πινέλο από κάτω-κάτω και κάνετε απλά κίνηση από έξω προς τα μέσα. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω και αφήνει ένα πολύ ωραίο χρώμα, μια πολύ ωραία απόχρωση. Το επόμενο χρώμα που επιλέγουμε είναι ένα λίγο πιο λαδί, θα το έλεγα, χρώμα. Θα το χρησιμοποιήσουμε με την πιο κοντή μεριά του πινέλου. Θα το βάλουμε στην εξωτερική γωνία του ματιού. Εάν δεν μπορείτε να σχηματίσετε τη γωνία με το blended πινέλο, μπορείτε να κάνετε το σχήμα με την κοντή μεριά και μετά να τη γεμίσετε με ένα Beauty Blender πινέλο ή όποιο άλλο πινελάκι σας βολεύει. Εμείς συνήθως σχηματίζουμε πρώτα τη γωνία. Την τραβάμε πάντα προς τη μέσα μεριά του ματιού στο σημείο του crease, έτσι ώστε να μην είναι πολύ άγρια εξωτερική γωνία. Δεν θέλουμε να έχει σκληρές γραμμές. Οπότε το απλώνουμε. Κάνουμε μερικές κινήσεις ώστε να μαλακώσει λίγο το αποτέλεσμα. Και στη συνέχεια θα το πάμε από τη μεριά του Beauty Blender, όπου θα πάρουμε πάλι μικρή ποσότητα σκιάς. Θα τη βάλουμε πάνω στο σημείο που θέλουμε να γεμίσουμε, στο κενό της γωνίας στην ουσία. Και θα το μπλεντάρουμε πάρα πολύ καλά με κυκλικές κινήσεις, πάλι μαλακές. Δεν χρειάζεται να πιέζουμε το πινέλο γιατί το αποτέλεσμα δεν θα είναι αυτό που θέλουμε. Το περνάμε και στο crease όπως είπαμε, γιατί δεν θέλουμε να είναι πολύ άγρια η γωνία και πολύ έντονο εκεί το αποτέλεσμα. Παίρνετε όση ποσότητα θέλετε, απλά να θυμόσαστε να τεινάζετε πάντα το πινελάκι σας πρώτα, για να μην πέσει παραπανήσια ποσότητα, για να μην λερωθείτε και κάτω από τα μάτια σας, γιατί κάποιες φορές πέφτει λίγη σκόνιτσα από τις σκιές και επειδή έχουμε φτιάξει ήδη τη βάση μας, δεν θέλουμε να λερωθούμε, διορθώνεται βέβαια,
Αλλά ποιος ο λόγος να το κάνουμε, αφού μπορούμε να τινάξουμε απλά το πινέλο. Στη συνέχεια θα πάρουμε μια σκιά από την Eredue πάλι. Είναι σήμερα, έχει μέσα λίγο glitter, αλλά δεν είναι πολύ έντονο. Θα το δείτε και πάνω στο μάτι, ότι δεν φαίνεται κάτι που παραπέμπει σε κάτι πιο βραδινό. Το απλώνετε με το δάχτυλό σας, με μαλακές κινήσεις και απλά θέλουμε να το ανακατέψετε στην ουσία με την σκιά που έχετε βάλει στη γωνία, για να μην φαίνεται διαφορά και να μην μείνουν πάλι γραμμές. Σιγά σιγά, αν θέλετε παραπάνω ποσότητα, συμπληρώνετε, δεν μας πειράζει. Ισχύως είναι ένα σχετικά πολύ απαλό χρώμα. Είναι και σε γήινη απόχρωση, οπότε δεν μας πειράζει καθόλου. Συνεχίζουμε τώρα με ένα χρώμα για να τελειώσουμε απλά τις γραμμές στο πάνω μέρος κάτω από το κόκαλο. Έχουμε επιλέξει την σκιά που είχαμε βάλει στην αρχή, είναι το πιο ανοιχτό χρώμα. Απλά για να μην τυχόν έχει ξεφύγει λίγο χρώμα παραπάνω, να γίνει σωστό blending. Και μετά λίγο με τα δάχτυλα κάνουμε και την ανάμειξη των σκιών στο βλέφαρο. Βέβαια, αυτό που θα ακολουθήσει είναι το κάτω μέρος, το κάτω βλέφαρο στην ουσία. Να μην το αφήνετε ποτέ χωρίς να έχετε περάσει έστω λίγη σκιά από κάτω, γιατί δίνει πολύ ωραίο τόνο στο μάτι. Το κάνει να φαίνεται πιο μεγάλο και πιο ζωντανό. Μπορείτε να επιλέξετε ένα χρώμα από αυτά που έχετε απλώσει ήδη στο πρόσωπό σας. Το καφέ σκούρο είναι μια πολύ καλή απόχρωση. Δεν χρειάζεται πάλι μεγάλη ποσότητα, λίγο θα βάλετε, να έχετε πάλι το πινελάκι σας. Με ένα κοντό πινέλο, με ένα smudge πινέλο, το απλώνετε και μετά χρησιμοποιείτε και ένα beauty blender για να αφαιρέσετε αν χρειάζεται παραπανήσια ποσότητα. Αν το έχετε κάνει λίγο πιο έντονο και θέλετε να είναι λίγο πιο ελαφρύ, το παίρνετε και με ένα beauty blender και είστε έτοιμες, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Σειρά φυσικά έχει μάσκαρα, έχουμε επιλέξει μία από τη L'Oréal, δίνει ωραίο όγκο στις βλεφαρίδες, δεν είναι για βραδινό μακιγιάζ, είναι για πιο καθημερινό, είναι ό,τι πρέπει δηλαδή για την περίπτωσή μας. Ξεκινάτε με τις ρίζες πάντα των βλεφαρίδων, χτενίζετε εκεί πολύ καλά και μετά συνεχίζετε με πιο πάνω, ουσιαστικά σαν να τις χτενίζετε, δεν χρειάζεται δηλαδή πολύ βιαστικές κινήσεις, πρώτα η ρίζα και μετά το υπόλοιπο να θυμόσαστε. 2 με 3 στρώσεις είναι αρκετές, δίνουν ένα πολύ ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Και φυσικά μπορείτε να βάλετε λίγο αν θέλετε και στις κάτω βλεφαρίδες. Εμάς μας αρέσει να βάζουμε μόνο στην κάτω εξωτερική γωνία του ματιού και όχι σε όλες τις κάτω βλεφαρίδες. Έτσι θα κάνετε ό,τι σας αρέσει και ό,τι προτιμάτε. Αυτό εξαρτάται με το δικό σας γούστο. Αν το πινέλο είναι πολύ μεγάλο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την άκρη προς τα έξω και θα απλωθεί πολύ καλά και πολύ εύκολα, δεν θα έχετε κάποιο πρόβλημα. Γιατί όταν τα πινέλα είναι μεγάλα, δυσκολεύουν λίγο για τις κάτω βλεφαρίδες. Σειρά έχει το ρούζ, έχουμε επιλέξει ένα από την Ομόρφια. Μας αρέσει πολύ το συγκεκριμένο γιατί έχει το χρώμα της υγείας που λέμε. Παίρνετε ένα μικρό πινελάκι ρούζ και σαν να χαμογελάτε, βάζετε απλά λίγο στα μήλα σας και το τραβάτε προς τα πίσω, προς τα έξω. Στην περίπτωση που δεν έχετε βάλει μπρόνζερ, αν έχετε βάλει μπρόνζερ δεν θα το τραβήξετε, θα βάλετε μόνο στα μήλα, δηλαδή στο σημείο που τονίζετε όταν χαμογελάτε, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Και μετά, αν έχετε βάλει ποσότητα παραπάνω από ό,τι πρέπει, μπορείτε να πάρετε το πινέλο του make-up και να το σβήσετε λίγο, δεν μας πειράζει καθόλου με το ποσότητα που έχει πάνω. Συνεχίζουμε με το highlighter. Επειδή είναι καθημερινό μακιγιάζ και μπορείτε να το κάνετε και πρωί, δεν χρειάζεται να βάλετε πολύ μεγάλη ποσότητα. Απλώνετε με ένα μικρό πινελάκι, το συγκεκριμένο είναι από την Real Techniques.
Είναι πολύ βολικό τόσο για highlighter όσο και για να σετάρετε πούδρα αν θέλετε κάτω από τα μάτια. Με καμπυλωτές κινήσεις, απλώνετε το highlighter στα κόκαλα, στα ζυγματικά και λίγο στη μύτη και λίγο αν θέλετε πάνω από το χείλος. Εμείς γενικά το πρωί δεν βάζουμε πάρα πολύ για να μην είναι πολύ έντονο το αποτέλεσμα. Λίγο έτσι απλά για να δώσει μια πιο ζωντάνια στο πρόσωπο. Τελευταίο προϊόν είναι ένα κραγιόν από την Eredue. Είναι σε απόχρωση σάπιο μήλο. Είναι πολύ ωραίο, έχει μέσα ένα έλαιο και είναι κάπως ενυδατικό. Επειδή δεν θα χρησιμοποιήσουμε μολύβι, έχουμε πάρει ένα πινελάκι αρκετά λεπτό για να σχηματίσουμε ουσιαστικά το περίγραμμα των χιλιών και να μην βγει το προϊόν προς τα έξω και να έχουμε το σχήμα που θέλουμε ουσιαστικά στα χείλη μας. Μπορείτε με το πινελάκι να κάνετε το περίγραμμα και μετά να βάλετε κανονικά το κραγιόν στα χείλη σας, δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Ή μπορείτε να βάλετε και όλο το προϊόν σε όλα τα χείλη με το πινελάκι. Εμείς κάνουμε το περίγραμμα με το πινελάκι και μετά βάζουμε κανονικά το κραγιόν πάνω στα χείλη. Απλά μην το δοκιμάσετε χωρίς να έχετε κάνει περίγραμμα πρώτα, γιατί θα βγει το αποτέλεσμα λίγο περίεργο, γιατί βγαίνει λίγο προς τα έξω. Βγαίνει εκτός του περιγράμματος των χιλιών και μετά είναι δύσκολο να διορθώσετε το σχήμα. Είναι μια πάρα πολύ ωραία απόχρωση. Ταιριάζει σε όλες τις επιδερμίδες. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και το καλοκαίρι την φορούσα πάρα πολύ. Και γενικά σας τη συστήνω να τη δοκιμάσετε. Αυτό ήταν λοιπόν το καθημερινό με γεια σας, ολοκληρώθηκε. Φιλάκια πολλά σε όλες. Αν σας αρέσει το πρώτο μας βίντεο, πατήστε like, subscribe, πατήστε και το κουδουνάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβαίνει βίντεο στο κανάλι μας. Επίσης, μην ξεχάσω να σας πω ότι για όλα τα προϊόντα που χρησιμοποιήθηκαν υπάρχουν σχετικά links στην περιγραφή. Τα ξαναλέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά σε όλες.